Κόκκινο έχει χτυπήσει η εγκληματικότητα στη Δυτική Αττική, όπου ξεχυλίζει η αγανάκτηση των κατοίκων. Παρά τις υποσχέσεις για ένταση της αστυνόμευσης στην περιοχή, η παραβατικότητα βρίσκεται στα ύψη. Βρισκόμαστε σε εμπόλεμη κατάσταση, ανέφερε στο σταθμό μας ο κύριος Δημήτρης Λούχος, κάτοικος των Άνω Λιωσίων. Βρισκόμαστε σε μια εμπόλεμη κατάσταση εντός εισαγωγικών, με τη λογική ότι χτυπάνε καθημερινά τα παιδιά μας, χτυπάνε γριές γυναίκες, μαζεύονται 4-5 γύφτοι ή αφίγκανοι, όπως συνηθίζουμε να τους λέμε, και πέφτουν απάνω σαν τα μυρμήγκια να μας πάρουν την αλυσίδα, το ρολόι, το μπουφάν του παιδιού μου, το κινητό, τα παπούτσια. Εγώ προσωπικά λοιπόν πριν 1 μήνα μου κλέψαν το αυτοκίνητο. Ήταν γύφτη, το βρήκα το αυτοκίνητο στην Πετρούπολη, μου πήραν τα εργαλεία μου και τώρα δηλαδή πριν 2-3 μέρες μου το ξανακλέψαν το αυτοκίνητο. Δεν είχα μέσα εργαλεία και το σπάσαν το αυτοκίνητο τελείως, το παρατήσαν 2 τετράγωνα παρακάτω. Το θέμα δεν είναι το αυτοκίνητο το δικό μου. Το δικό μου το αυτοκίνητο είναι ένα παλιό αυτοκίνητο μικρής αξίας. Το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να κυκλοφορήσουμε πρωί, μεσημέρι, βράδυ να πάμε τα παιδιά μας στο σχολείο. Δεν μπορούμε να πάμε στο περίπτερο. Δηλαδή υπάρχει ένα απίστευτο πράγμα που είμαστε παρατημένοι στο έλεος του Θεού, κανείς δεν ασχολείται μαζί μας και στο τέλος θα γίνει δηλαδή εμφύλιος εδώ πάνω. Δεν υπάρχει αυτό που ζούμε. Δεν υπάρχει. Στην έξαρση της εγκληματικότητας που παρατηρείται το τελευταίο διάστημα, αναφέρθηκε ο πρόεδρος των αστυνομικών υπαλλήλων Δυτικής Αττικής, κ. Γεώργιος Σταματάκης, αποδίδοντας το πρόβλημα στην έλλειψη προσωπικού. Γενικά, βέβαια, η Δυτική Αττική είναι μια προβληματική περιοχή άποψη εγκληματικότητα, αλλά ειδικά το τελευταίο διάστημα έχει παρατηρηθεί μια έξαρση. Ένας σημαντικός λόγος που έχει συμβεί αυτό είναι η λειψανδρία σε αστυνομικό προσωπικό. Υπάρχει έλλειψη αστυνομικού προσωπικού, καθότι το προσωπικό εκτός του ότι δεν επαρκεί, διατίθεται και σε υπηρεσίες εκτός Δυτικής Αττικής. Δηλαδή, παρότι η Δυτική Αττική είναι μια ιδιάζουσα περιοχή η οποία έχει έντονα προβλήματα, παρατηρείται το φαινόμενο συνάδελφοι οι οποίοι υπηρετούν στα όρια της Δυτικής Αττικής να αποσπώνται και να διατίθενται σε υπηρεσία εκτός των όριων της Δυτικής. Κάτι το οποίο επιβαρύνει περαιτέρω την κατάσταση. Έχουν γίνει κάποιες ενέργειες, ειδικά τις τελευταίες 4-5 μέρες μετά και από τα τελευταία γεγονότα με τις ληστείες στην περιοχή των Άνω Λιωσίων. Έχουν γίνει κάποιες αναδιαρθρώσεις, έχει ενισχυθεί κατά κάποιο τρόπο κάποιες υπηρεσίες της Δυτικής Αττικής, αλλά νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να γίνει πιο στοχευμένα και με μεγαλύτερη ένταση. Ο κόσμος φοβάται ακόμα και μέσα στα ίδια του τα σπίτια, ανέφερε ο κ. Σταματάκης, κάνοντας λόγο για άβατο σε πολλές περιοχές της Δυτικής Αττικής. Κλοπές και ληστείες είναι το πιο βασικό. Και αυτό το πράγμα έχει δημιουργήσει ένα αίσθημα ανασφάλειας στους κατοίκους των περιοχών μας, οι οποίοι δεν μπορούν ούτε να λειτουργήσουν ούτε και να κυκλοφορήσουν εύκολα, φοβούνται ακόμα και μέσα στα σπίτια τους. Έχουν φτάσει στο σημείο ακόμα να φοβούνται και μέσα στα σπίτια τους. Η Δυτική Αττική είναι, σας είπα όπως προηγουμένως, σας είπα, είναι μια ιδιάζουσα περιοχή και από άποψη πληθυσμού αλλά και από άποψη μορφολογίας. Οι εκτάσεις εδώ πέρα είναι αγανείς, υπάρχουν πάρα πολλοί καταβλισμοί Ρωμά, υπάρχουν μειονότητες. Εκτός αυτού, μην ξεχνάμε ότι η περιοχή του Ζεφυρίου, η οποία είναι ορμητήριο εγκληματικότητας, καθότι και γίνεται το βασικότερο εμπόριο ναρκωτικών, είναι η βασικότερη περιοχή που γίνεται το μεγαλύτερο εμπόριο ναρκωτικών σε όλη την Αττική. Και όπως καταλαβαίνετε, φεύγουν από όλη την Αττική τοξικομανείς, οι οποίοι ανεβαίνουν στην περιοχή του Ζεφυρίου προκειμένου να προμηθευτούν ναρκωτικές ουσίες. Οι Ρωμά φεύγουν από εδώ από τις περιοχές δικές μας, δρουν σε όλη την Αττική και εκ των υστέρων επανέρχονται ξανά πίσω εδώ.